Μια χώρα. Κυρία Κατερίνα Κουλάκη. Άμα σταματάει όλα τα άρματα στην Εύρο, πας είναι πολύ πιο... Στα υποβρύχια, βλέπετε και σημάδι υποβρύχια τσίσκου. Με τον Αποστολάκη. Έλα από εδώ να κάτσω. Καλά, μην έχω. Τώρα, Καλησπέρα σας. Σας καλωσορίζουμε στην εκδήλωση που οργανώνεται από την Πανελλήνια Ένωση Φίλων Ενόπλων Δυνάμεων. Την εκδήλωση τιμούν με την παρουσία τους ο ταξίαρχος κ. Γρηγόριος Ζαχαρόπουλος ως εκπρόσωπος του Αρχηγού του Γενικού Επιτελείου Εθνικής Άμυνας και του Αρχηγού του Γενικού Επιτελείου Στρατού. Ο πλοίαρχος κ. Γεώργιος Χρυσοπού ως εκπρόσωπος του Αρχηγού του Γενικού Επιτελείου Ναυτικού. Ο Σμήναρχος κ. Γεώργιος Κιλίδης ως
Εδώ είναι η Πανελλήνια Ένωση Φίλων. Πού είναι το αφεντικό εδώ, φίλος? Δεν το περίμενες να είναι εδώ. Για λίγο, 5 λεπτά. Δηλαδή θα ολοκληρώσουμε να εκπροσωπήσει του Παναγιώτης και ήρθε κάποιος. Από την εκπροσωπή ήρθε κάποιος. Όχι. Έγινε πέρα, μόνο εγώ ήρθα και άλλο. Λίγο έτσι. Καλωσορίζουμε τον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Θεότητος κ. Σιμεών ως εκπρόσωπος του Μακαριωτάτου Αρχιεπισκόπου Αθηνών και πάση Ελλάδος. Καλώς ήρθατε. Συνεχίζουμε. Ο Σμήνακος κ. Γεώργιος Κινίδης ως εκπρόσωπος του Αρχηγού του Γενικού Επιτελείου Αεροπορίας. Ο συνταγματάρχης κ. Δημήτριος Ταμπάκης ως εκπρόσωπος του Διοικητού της Ανωτάτης Στρατιωτικής Διοικητικής Υποστήριξης Στρατού. Ο αντισυνταγματάρχης κ. Καμπεζάς Ελευθέριος, εκπρόσωπος του Διοικητού της Μεραρχίας Υποστήριξης. Ο κύριος Γεώργιος Παπαχρήστος, Υπηκιάλιος του Οικουμενικού Πατριαρχείου. Ο κύριος Γεώργιος Νούλας, δικηγόρος, διεθνολόγος. Και τέλος η κυρία Μαρία Λαϊνά, πρόεδρος του Εκπολιτιστικού Συλλόγου Πάτης, η Ενιάννης. Θα ήθελα να παρακαλέσω τον πρόεδρο της Πανελλήνιας Ένωσης Φίλων Ενόπλων Δυνάμεων, υποστράτηγο εν αποστρατεία κύριο Χρήστο Κατσάτο, όπως λάβει τον λόγο. Σεβασμιότατοι, αξιότιμοι εκπρόσωποι των αρχηγών των γενικών επιτελείων και της ανωτάτης στρατιωτικής διοίκησης υποστήριξης στρατού. Κύριε Ναόρη, εκλεκτοί προσκεκλημένοι μας, κυρίες και κύριοι, με ιδιαίτερη τιμή και συγκίνηση σας καλωσορίζουμε στη σημερινή μας εκδήλωση για την κοπή της καθιερωμένης ασυλότητας. Η Ένωσή μας ιδρύθηκε με σκοπό να αποτελέσει ένα στήριγμα και μια γέφυρα επικοινωνίας μεταξύ των πολιτών και των ενόπλων δυνάμεων. Η παρουσία σας εδώ δεν τιμά μόνο την Ένωσή μας, αλλά επιβεβαιώνει τους ισχυρούς δεσμούς που συνδέουν την κοινωνία των πολιτών με την οικογένεια των ενόπλων δυνάμεων. Σε μια εποχή γεμάτη προκλήσεις, η δική μας δέσμευση παραμένει σταθερή. Να αναδεικνύουμε το εθνικό έργο των στελεχών των ενόπλων δυνάμεων και να στεκόμαστε δίπλα σε αυτούς που επαγρυπνούν για τη δική μας ασφάλεια. Το 2026 φιλοδοξούμε να είναι μια χρονιά γεμάτη δράσης και να συνεχίσουμε με συνέπεια την ενίσχυση του πνεύματος αλληλεγγύης και εθνικής ομοψυχίας. Ευχόμαστε από καρδιάς στα στελέχη των ενόπλων δυνάμεων, δύναμη, υγεία και την προστασία του Θεού
σε κάθε τους αποστολή. Στα μέρη μας, μια δημιουργική χρονιά με προσωπική και οικογενειακή ευτυχία. Στην πατρίδα μας, ειρήνη, σταθερότητα και ευημερία. Κυρίες και κύριοι, αγαπητά μέλη και φίλοι της Ένωσης μας, η απόψινή εκδήλωση έχει μια ξεχωριστή ιστορική σημασία για την Πανελλήνια Ένωση Φίλων Ενόπλων Δυνάμεων. Είναι η στιγμή που επιλέγουμε να τιμήσουμε έναν άνθρωπο που το όνομά του έχει καταστεί συνώνυμο της εθνικής προσφοράς και της ανιδιοτελούς φιλοπατρίας. Αναφέρομαι στον κύριο Παντελή Βούμπουρα. Ο οποίος ακολουθεί τα χνάρια που αποτύπωσε τον 20ο αιώνα ο εθναπόστολος και ποιητής Σπύρος Ματσούκας, ο οποίος εκτός των άλλων με τους εράνους που διενήργησε στην Ελλάδα και στον απόδημο ελληνισμό, κατόρθωσε να θωρακίσει τις ένοπλες δυνάμεις στους Βαλκανικούς πολέμους με ένα αντιτορπιλικό, το Νέα Γενιά, μία ομώνυμη πυρογραφία και 3 αεροπλάνα. Ενώ συγχρόνως με τη συμμετοχή του στους πολέμους εξύψωνε το ηθικό των στρατιωτών με τα ποίηματά του. Στο σημείο αυτό παρακαλώ τον Κώστα Πρέκα, όπως απαγγείλει 3 ποίηματα του Σπύρου Ματσούκα που αντανακλούν την φιλοπατρία. Στους στρατιώτες μας, κορμιά, κρατείτε γιάρματα και χέρια για του φέκια. Γεια σας λεβέντες των βουνών και του πελάου Δελφίνια, χαρά σας άντρες Έλληνες και χριστιανοί στρατιώτες. Εδώ είναι ο τραγουδιστής και σύντροφος δικός σας και έρχομαι για τον πόλεμο του γέννου στο Μεγάλο και το πρωί με τη δροσιά θα λάμπω σαν τον ήλιο γύρω στη λάμψη των σπαθιών, στον τουφεκιόν τον κρότο και θα με βρήσει κρούσταλη σε υψωσμένα χείλη. Και τώρα πρώτη στη γραμμή, μαζί μου και μαζί σας, το πρώτο δάκρυ της ψυχής, δροσιά για την πατρίδα. Πάρτε το τετραβάγγελο και φυλαχτό και ακόμα πάρτε το φως στο δρόμο σας και θάρρος στον αγώνα. Φαντάρι και ζωνάκια μου και άντρες σεμνοί και πρώτοι, απ' άκρη σ' άκρη χαλασμός και πέτρα να μην μείνει. Φωτιά πάνω στη φωτιά, λεπίδι στο λεπίδι, στο δόντι που θα τσακιστεί κορμί να πέφτει κάτω. Μια πυρκαγιά θεότρανη θα ανάψει πέρα ως πέρα κι όλα τα σάπια θα καούν και τα γερά θα μείνουν. Κι έτσι φεγγαροπρόσωποι, καθάρχοι, δοξασμένοι, θα πούμε πως πεθάναμε για να σωθεί η πατρίδα. Στη σημαία σε βλέπω μαύρη από κατούνους και κόκκινη από φλόγες. Τις τρύπες βλέπω των βουλιών και των σπαθιών σε κλίδια. Απάνω σου κι όλο περνάς περήφανη και λάμπεις, με το σταυρό στο μέτωπο τον Άη Γιώργη δίπλα. Χαρά μου και περηφάνεια μου που βρέθηκα μαζί σου και πήρα την αναπνοή από τον κυματισμό σου. Και τώρα με διπλή καρδιά σε διπλοχαιρετήσω και τα φτωχά τραγούδια μου
σε σένα θα σκορπίσω. Χρόνια και χρόνια ένα σκοπό κυβεύει το όνειρό μου και τίποτε δεν με φιλιά στο μάκρυμα του δρόμου. Σε κάθε ελληνική καρδιά να φέρω την ελπίδα για τη γλυκιά πατρίδα. Όχι για τούτη τη μικρή, αλλά για κάποια άλλη πατρίδα πολυστένατη, μα και πολύ μεγάλη. Οι στίχοι μου δεν γράφονται παρά για εκείνη μόνο. Οι χρόνοι φεύγουν και περνούν, μα δεν περνούν οι πόνοι. Μετά το πέρας των Βαλκανικών πολέμων, ο Ματσούκας, εμπνεόμενος από το παράδειγμα του Ρίκου Ντινάν, ιδρύει τον Λευκό Σταυρό, τον οποίο οραματίζεται ως συνεχιστή του έργου του Ερυθρού Σταυρού. Όπως σχολίασε κάποιος δημοσιογράφος, ο Ερυθρός Σταυρός για τον πόλεμο και ο Λευκός του Ματσούκα για την ειρήνη, γιατί έρχεται να συμπληρώσει το κενό που αφήνει ο πόλεμος. Με το να προστατεύει και να παντρεύει τα ορφανά του πολέμου, δημιουργεί νέες ζωές. 16.000 ορφανά κορίτσια πρικοδότησε και αποκατέστησε ο Λευκός Σταυρός του Σπύρου Ματσούκα. Συνεχίζοντας, θα αναφερθώ στη χαρακτηριστική ευχή που ο Κωστής Παλαμάς αναφέρει μεταξύ άλλων στον επικίδιο λόγο του στην κηδεία του Σπύρου Ματσούκα που έγινε στη Μητρόπολη Αθηνών στις 27 Νοεμβρίου του 1928. Συγκεκριμένα αναφέρει: αλλά αν υπάρχει κάποια θεόσδοτη, ποιος ξέρει, μυστηριώδης λογική στην τάξη, στη δύναμη και στην πορεία των ανθρωπίνων, σκέπτομαι πως είναι αδύνατο, έστω και ύστερα από χρόνια και καιρούς, να μην γεννήσει το παράδειγμά σου σύμφωνα με τα παραδομένα της ελληνικής ψυχής, σύμφωνα και με την ιδέα της αιωνίας επιστροφής. Κάποιο σου απόγονο και κληρόνομο σου που θα συνεχίζει και περισσότερο ευτυχισμένα και τελειότερα. Στη συνέχεια, αυτή η Πανελλήνια Ένωση Φίλων Ενόπλων Δυνάμεων την εντόπισε, τη συνέχεια δηλαδή αυτή που αναφέρει ο Παλαμάς, στην αγέννη πατριωτική και ανιδιοπηλή φιλανθρωπική δράση του κ. Βούκουρα. Κατόπιν τούτου, η διοίκηση και τα μέλη της Ένωσης, αναγνωρίζοντας το μέγεθος του έργου του και τη συμβολή του στην ενίσχυση του εθνικού μας φρονήματος, όπου υπάρχει ελληνισμός, αποφάσισαν ομόφωνα την αναγνώρισή του σε επίτιμο μέλος της ΠΕΦΕ. Κύριε Βούκουρα, στο πρόσωπό σας δεν τιμούμε μόνο έναν επιτυχημένο επιχειρηματία, αλλά έναν σύγχρονο μεγάλο ευεργέτη. Η στάση ζωής σας αποτελεί φάρο για όλους μας και παράδειγμα προς μίμηση για το πώς η ιδιωτική πρωτοβουλία μπορεί να θωρακίσει την πατρίδα. Σας προσκαλώ στο βήμα για να σας απονείμουν τον τίτλο του επίτιμου μέλους ως ένδειξη ελαχίστης τιμής για την προσφορά σας. Και επιδώσετε την δυτική πλαγέτα Δοξότατη αξιωματική των δυνάμεων, εκλεκτοί καλεσμένοι, είναι μεγάλη τιμή να εκπροσωπώ το μακαριότερο Αρχιεπίσκοπο Αθηνών και Πάσης Ελλάδος κ. Ιερώνυμο σε μια εκδήλωση η οποία έχει πολλαπλές παραμέτρους οι οποίες σχετίζονται
και με τη διακονία μου στην Ιερά Μητρόπολη. Διότι εδώ διαβάζουμε για την Ιπάτη, διαβάζουμε και για τη Λίμνο. Και είναι τόποι και τρόποι άμεσα συνδεδεμένοι με την διακονία μου σε αυτήν την Ιερά Μητρόπολη. Και το γεγονός ότι απόψε αποφασίσατε να τιμήσετε έναν σπουδαίο πατριώτη και φίλο, τον κύριο Παντελή Μπουλούρα, ο οποίος την πρώτη τιμητική διάκριση στην Ελλάδα την έλαβε από την Ιερά Αρχιεπισκοπή Αθηνών κατά την ημέρα της εκλογής μου ως Μητροπολίτης Ιδιότητας, στις 11 Οκτωβρίου του 2019. Καθότι μία από τις ευεργεσίες που προσέφερε στην Ιερά Αρχιεπισκοπή Αθηνών είναι η ανακαίνιση, η ριζική και η δημιουργία της Μουσικής Ακαδημίας του Οδείου της Ιεράς Αρχιεπισκοπής Αθηνών, στην οδό Κωσή Παλαμά, κάτω Πατήσια, και δεν έμεινε μόνο εκεί. Η προσφορά του, ειδικά στις πρόσφατες γεωπολιτικές εξελίξεις, υπήρξε και συγκινητική και τεράστια. Το γεγονός ότι έμεινε σε μια εμπόλεμη περιοχή, ενώ θα μπορούσε με ευκολία και άνεση να την εγκαταλείψει. Έμεινε κοντά στο λαό του, έμεινε κοντά στους εργαζόμενους, στις οικογένειες. Έμεινε κοντά και στήριξε την ελληνική κοινότητα, την ελληνική επιχειρηματικότητα, αλλά και την γεωπολιτική στρατηγική της πατρίδος μας. Αποτελεί κορυφαία πράξη πατριωτικής ευθύνης και πατριωτικού χρέους. Το γεγονός ότι φροντίζει τον ορφανό του πολέμου, και ίσως να μην το γνωρίζετε, μέσα σε αυτό το πλαίσιο έχουμε αναπτύξει μια συνεργασία και κάθε καλοκαίρι στο γραφειοκρατικό μας κέντρο, η Αγία Κατερίνη του Καινούριου Ολοκλήρους, φιλοξενούμε παιδιά ορφανά θύματα αυτού του πολέμου από διάφορες περιοχές της Ουκρανίας, με μέρημνα, φροντίδα, στοργή και αγάπη του ίδιου του κ. Μπούρα, ο οποίος μάλιστα επισκέπτεται και ο ίδιος τα παιδιά και τα αισθάνεται όπως νιώθει τα εγγόνια του, τα οποία έχουμε να πολλαπλασιάζονται και να αυξάνονται, έτσι νιώθει και τα παιδιά αυτά της Ουκρανίας. Θα μπορούσα να αναφέρω και άλλα πολλά. Έχω την τιμή να αποτελέσει τα θηρανίξια του ναού του Αγίου Παντελεήμονος από το Πούλι της Λίμνου, το χωριό του, στην ιδιαίτερη πατρίδα του. Γνωρίζω την οικογένειά του, γνωρίζω τον ίδιο, τις ευαισθησίες του και το πώς κινείται για την πατρίδα, πώς αγαπά την πατρίδα, πώς σέβεται τις ένοπλες δυνάμεις, που είναι πολύ σημαντικό. Και ιδιαίτερα, δεν ξέρω αν κάποιος από εσάς έχει υπηρετήσει στην Εθνική Λίμνο, μπορείτε να πληροφορηθείτε ποια είναι η ταξία από τον διοικητή και από τους διατελέσσατες ταξιάρχους, το πόσο στηρίζει εκεί τις ένοπλες δυνάμεις για τις ανάγκες τις οποίες έχουν. Πίστεψε την πρωτοβουλία και εγώ πολύ τυχερός που απόψε με μία σειρά συμπτώσεων και παρεξηγήσεων βρέθηκα να είμαι τώρα εδώ και σε λίγο να εκπροσωπήσω σε άλλη εκδήλωση δίπλα τον Μακαριότατο και πριν σε κάποια άλλη και μετά σε κάποια άλλη. Αλλά θα ήθελα ο Θεός έτσι σήμερα συνομολόγησε να βρεθούν όλα μαζί και να βρεθώ σε αυτή τη χαρά και να δεικνύζω και πολλά αγαπημένα πρόσωπα εδώ, ανάμεσα στα οποία και μια ευεργία της Μητροπόλεως μας, την κυρία Ζαφυρία Λαπτεδιάδου, που ιδιαίτερως χαίρομαι που σας βλέπω, η οποία κοσμεί την Λοκρίδα, την Αταλάντη και έχει ευεργετήσει το Ιερό Επισκοπείο Παλατίου και Κομβίδους της καθημάς Ιεράς Μητροπόλεως. Όμως δεν πρέπει να φιλιαρίσω άλλο, είπα πάρα πολλά και ζητώ συγγνώμη γι' αυτό. Θερμά συγχαρητήρια, αγαπημένε αδελφέ, πάσχοντά μου. Αξίως να γίνει και άνθρωπος του Οικουμενικού Πατριαρχείου, είναι άνθρωπος μεγάλης του Χριστού Εκκλησίας, στηρίζει ιδιαίτερα στην Ιερά Μητρόπολη Αυστρίας και όχι μόνο, αλλά τολμώ να πω, και αν με διαψεύσει αν κάνω λάθος, ότι ανάμεσα στους πολλούς φίλους του δεν είμαι στην πρώτη θέση, αλλά σίγουρα είμαι στην άλλη εθνική, είμαι στις πρώτες θέσεις και γνωριζόμαστε πολλά χρόνια, συνδεόμεθα μαζί και θα είμαι πάντα κοντά του και ελπίζω και αυτός να είναι κοντά σε μένα. Μεγάλη επιτυχία λοιπόν στα παιδιά μου, να είστε άξιοι. Εμείς δεν είμαστε φίλοι των ενόπλων δυνάμεων, αλλά είμαστε επίστρατοι τους
Είχατε υπηρετήσει και στο ΚΕΙ το ξέρω. Και υπηρέτησα και το υπηρετώ. Και χαίρομαι πάρα πολύ που ο Υπουργός Εθνικής Άμυνας ανταποκρίθηκε και στα δικά μου αιτήματα, όπως και ακριβώς ιδιαίτερα του στρατού, ο σπουδαίος αντιστράτηγος κ. Κωστίδης, και το κέντρο εκπαίδευση νεοσυλλέκτων, που πλέον έτσι ονομάζεται, είναι ένα από τα κέντρα εκπαίδευση και το οποίο θα είναι το πρώτο κέντρο στο οποίο θα εκπαιδευτούν οι πρώτες εθελόντριες γυναίκες του στρατεύματος. Και γι' αυτό ετοιμαζόμαστε πυρετοδός για να υποδεχθούμε με πολύ αγάπη όχι μόνο τους νεοσυλλέκτους οπλίτες, που αυτές τις ημέρες είναι σειρά κατάταξης, αλλά και τις οπλίτες. Μια που μιλάμε για συγκυρίες, σήμερα είναι το Αγίου Θεοδόρου του Τύρονος. Τύρον σημαίνει νεοσύλλεκτος. Ήταν ο πλήτης νεοσύλλεκτος ο Άγιος Θεόδωρος ο Τύρον, οπότε σήμερα είναι μια γιορτή για τα κέντρα νεοσυλλέκτων και του χρόνου συμπληρώνω 30 χρόνια στα παιδιά από τότε που κατατάχθηκα στο τότε ΚΕΙ και έχω προγραμματίσει να καλέσω όλη τη σειρά μου στο στρατόπεδο για να κάνουμε μια γιορτή για να αναδείξουμε τις ένοπλες δυνάμεις και ως παράγοντα φιλίας και όσους ζουν έτσι. Δεν ζουν όλοι, εννοείται τους καλέσουν οι διοικητές. Εγώ είχα κάνει συζήτηση. Όποιος πέρασε από εκεί και προκοπή. Πάντως επί των ημερών όλοι έχουν προαχθεί, να ξέρετε, κανένας δεν αποστατεύει. Και ένας εξ αυτών είναι και γραμματέας του Υπουργείου Προστασίας του Πολίτη. Ο Αρίστος Περίς. Είναι ο ταξίος που με υποδέχτηκε και αυτό το είπα την μέρα που υποδέχτηκε. Θα είναι απλό μέρο και επιβεβαιώθηκε. Ήταν ένας πολωναγός όταν ήμουν συνταγματάρχης διευθυντής. Να είστε όλοι καλά, υγεία να είστε. Άξιος. Δώστε τα πάντα. Μα φαίνεται κάτι άλλο. Όχι, εδώ να κάνουμε μια φωτογραφία. Στη μέση με ένα πρώτο. Μερικά πράγματα στη ζωή έρχονται έτσι που αναδεικνύουν κάποιες αξίες που μερικοί δεν το καταλαβαίνουν. Δηλαδή, μιλάω για τις ένοπλες δυνάμεις. Και εγώ σαν λιμνιός, όλη μας τη ζωή, προσευχόμαστε για τις ένοπλες δυνάμεις, γιατί απέναντί μας είναι, να μην πω, είναι η βάρκα. Λοιπόν, και σε όλη μου τη ζωή, από την μέρα που γεννήθηκα, ζούμε με το κίνδυνο να μας επιτυχούν. Εγώ έχω τόσο μεγάλη εμπιστοσύνη στις ενόπλες δυνάμεις, γι' αυτό οι πιο πολλές επενδύσεις που κάνω στην Ελλάδα τις κάνω στην πατρίδα μου, στη Λίμνη. Όμως η ζωή γράφει και άλλες ιστορίες. Από το 2014 έχουμε πόλεμο στην Ουκρανία, γιατί η Ουκρανία είναι η δεύτερη πατρίδα. Δουλεύω εκεί. Τα πρώτα μου 3 εγγόνια, η μάνα μου είναι Ουκρανέζα. Από το 2014 που ξεκίνησε ο πόλεμος, με διώξανε οι Ρώσοι από την Κριμαία. Βοηθήσαμε πολύ να μείνει στην Ουκρανία η Μαριούπολη, μάλιστα ένα από τα πολλά, και είμαι περήφανος γι' αυτό. Ο μεγάλος μου γιος έκανε 9 χιλιόμετρα χαρακόμετα για να μην έρθουν τα ρώσικα άρματα από τον Τανιέξ και Μαριούπολη. Εγώ έχω πάει εκατοντάδες φορές εκεί. Στεναχωριέμαι πολύ με τα τεράστια ψέματα που λένε ότι οι Ουκρανοί κακομετρηζόταν τους Έλληνες, τους Ρώσους. Εντάξει, τώρα οι Ρώσοι δεν μπορούν να σταυρώσουν τη μία λέξη αλήθεια. Και επίσης πηγαίνω στην πρώτη γραμμή
από το 2014 μέχρι σήμερα, ξέρω τι είναι μια χώρα να έχει δυνατές ενόπλες δυνάμεις. Και όταν ακούω ότι στην Ελλάδα αγοράζουμε όπλα και τα λοιπά, είμαι ευτυχισμένος. Πάλι την άλλη εβδομάδα θα φύγω να πάω πίσω. Κάθε βράδυ είναι μια κόλαση. Όχι γιατί κινδυνεύουμε, γιατί στο σπίτι που μένω, καλά τη νύχτα, μπορεί και τη μέρα, αυτά τα χωρίς πιλότους που λένε, τα drones, σκοτώνουν παιδάκια. Σκοτώνουν γέροι στο Κίεβο που ήμουν την προηγούμενη εβδομάδα, με ηλικιωμένοι άνθρωποι να έχουν 3 μέρες χωρίς ρεύμα, χωρίς νερό, χωρίς θέρμανση. Δηλαδή η κόλαση είναι κόλαση. Είναι μεγάλα πολιτικά παιχνίδια. Όταν ήμουν μικρός μου άρεσε να βλέπω έργα για το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Τώρα τα καινούργια έργα που θα βγουν για τον πόλεμο της Ουκρανίας θα είναι πολύ πιο βάρβαρα από ό,τι ήταν στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Εμείς εδώ στην Ελλάδα και στην Ευρώπη με τη ρώσικη προπαγάνδα δεν τα καταλαβαίνουμε, αλλά στο τέλος πάντα η αλήθεια επικρατεί. Λοιπόν, εύχομαι στις ένοπλες δυνάμεις μας, γιατί διαβάζω ο καλύτερος πιλότος στον ΝΑΤΟ έγινα, στο ένα στο άλλο έχω υπηρετήσει και εγώ αρκετό καιρό και ξέρω, και όταν τα ακούμε εμείς ειδικά που ζούμε στο εξωτερικό και κάτι λίγοι Έλληνες που ζούμε μέσα στον πόλεμο, εγώ τώρα όταν τα διαβάζω είμαι έτοιμος να παίξω μπάσκετ, συγγνώμη, δηλαδή ψηλώνω, γίνονται 2 μέτρα. Λοιπόν, και επίσης είναι και η πατρίδα μου εκείνος, έτσι, προσεύχομαι κάθε Κυριακή για τις ένοπλες δυνάμεις και τις δικές μας στην Ελλάδα και στη δεύτερη πατρίδα, στην Ουκρανία. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την τιμή που κάνατε και να έρθει υγεία και καλή χρονιά σε όλους. Θα ήθελα να προχωρήσουμε στην επίδοση παπύρου, ο οποίος είναι εδώ μέσα. Αυτό εδώ είναι μια κλειτή πλακέτα. Αυτό έχει μεγαλύτερη αξία για μένα, το οποίο θα το βάλει σε κάτω και θα έχει το μέσα. Η υγεία και η προσφορά σου θα μείνει στην ιστορία. Όπως έγινε η προσφορά του Σπύρου Ματσούκα, όπως είδες, τον θυμόμαστε. Ευχαριστώ, αυτό δεν είναι για μένα. Να στο βάλουμε μέσα στη θήκη, την πελούδη. Πάντα αυτό. Θα παρόλο. Εγώ ευχαριστώ. Και χάρηκα πάρα πολύ. Είδα το πρόσωπο. Έχει βοηθήσει πολύ. Είναι ένας μεγάλος ηγέτης. Και είπα κάτι πιο μπροστά και θα το πω και πολλά αυτά. Όταν πήγα στην Αμερική την προηγούμενη φορά, με ρωτήσανε οι Έλληνες, ποιον θέλεις να γίνει πατριάρχης. Και του λέω ελπιδοφόρος. Μου λένε γιατί είναι τόσο καλός. Λέω δεν ξέρω αν είναι τόσο καλός, αλλά εγώ αυτό γνωρίζω. Λοιπόν, και με ρωτάω τον εαυτό μου, ποιον θέλεις Παντελή να γίνει αρχιεπίσκοπος. Καλά, κανείς εδώ το Επίσης ξέρω πολύ καλά, υπάρχει ένας άλλος μεγάλος ηγέτης στη Βιέννη, ο Αρσένιος, και αυτός μεγάλος. Λοιπόν, το είπα όλο. Ευχαριστώ. Παρακαλείται ο Σεβασμιότατος, όπως εκλογεί στη Βασιλότητα. Καλά, πρόεδρε. Ο κ. Μπούγκανος, Στελάτης. Εδώ δίπλα στο Περδιώτα. Καλή χρονιά και προηγημένη. Ευχαριστώ που να ευχηθούμε. Να είστε καλά.
Σε χαιρετώ. Είστε καλά. Ευχαριστούμε. Λοιπόν, τώρα τη Βασιλόπιτα θα την κόψουμε όπως είναι καθιερωμένο. Του Χριστού, της Παναγίας. Των ενόπλων δυνάμεων. Παρακαλώ τον εκπρόσωπο του αρχηγού ΓΕΘΑ όπως παραλάβει αυτό το κομμάτι των ενόπλων δυνάμεων. Του αρχηγού στρατού. Πιο δυνατά, Πρόεδρε. Του αρχηγού ναυτικού είναι ο ίδιος. Του αρχηγού της αεροπορίας του αρχηγού, μάλλον διοικητού της Ανωτάτης Στρατιωτικής Διοίκησης Στρατού, υποστήριξης στρατού. Του διοικητού της Μεραρχίας Υποστήριξης και βεβαίως το πρώτο κομμάτι, αφού τελειώσαμε με τις ένοπλες δυνάμεις. Κύριε Μπούμπουρα, παρακαλώ. Σοφία, και στο μικρόφωνο. Ανοίγει από κάτω. Και βέβαια το πρώτο κομμάτι μετά τις ένοπλες δυνάμεις, στο τιμόμενο πρόσωπα που έχουμε σήμερα και από τώρα ανήκει στην οικογένειά μας της Πανελλήνιας Ένωσης Φίλων Ενόπλων Δυνάμεων, τον κύριο Μπούμπουρα. Να είσαι πάντα καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ. Μπορούμε της ΕΦΕΔ που παίρνει ο πρόεδρος. Και πάμε στο πρώτο αντιπρόεδρο, τον Άβαρχο, τον κύριο Μόσχο, τον Δημήτρη. Έλα, Δημήτρη μου. Στο Β αντιπρόεδρο, τον εξαίρετο δημοσιογράφο, τον κύριο Κάσου. Στην κυρία Λαβρεντιάνου, η οποία μας βοηθάει πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Γεια μας, να είστε καλά. Πολύ ωραία πίτσα, θα φάμε. Είναι και στο παλικάρι, Εδώ του κυρίου
και ομαλά αδαμάντιον του πιλότου μας, Ο κύριος που είναι δίπλωμα εκεί πίσω στα παιδιά. Κοκκινάκι είναι αυτό. Έλα Παντελή μου. Α, έχουμε το... Έλα, Τάσο. Έλα, Τάσο. Κύριο Πέπα. Τώρα άνοιξε. Όχι βέβαια. Τα ξέρω. Τα ξέρω. Σήμερα κάνουμε το μεγάλο παιδί ένα μελέτη έξω από τη γη. Ένα μεγάλο Και μετά το κομμάτι του κύριου Φρέκα. Προβολή. Φιλάκι, το βιντεάκι το κομμάτι. Συνέχεια, χωρίς ψαγωδές. Γερός και ακμαίος να είστε. Ακμαίος πάντα. Αριστούργημα. Κώστα, αριστούργημα. Γι' αυτό κομμάτι το είσαι. Αυτό το κομμάτι του κόμματος. Ναι, το πάντα. Ωραία. Γι' αυτό δικό μου.